ραδιοφωνία. Εδώ, κύριε Πρόεδρε. Θα ήθελα να επιμείνω στο θέμα της εγκληματικότητας και της λαθρομετανάστευσης, το οποίο θεωρώ ότι είναι μείζον για τον απλό Έλληνα πολίτη. Θέλω να μου πείτε αν μπορείτε να δώσετε λόγο τιμής απέναντι στον Έλληνα, κοιτώντας τον ενώπιο συνοπείο, ότι θα μπορεί να πηγαίνει η γυναίκα του να γεννάει και να μην σφαγιάζεται από λαθρομετανάστες, ότι θα μπορεί να κυκλοφοράει η κάθε γυναίκα με το σταυρό στο λαιμό της, δείγμα της πίστης της, και δεν θα την κλέβουνε, και ότι οι συνταξιούχοι σε χωριά και σε πόλεις δεν θα ληστεύονται. Θέλω λοιπόν να μου πείτε, εάν μπορείτε να δεσμευτείτε, ότι ο Έλληνας πολίτης δεν θα είναι μετανάστης στον τόπο του και ότι θα αναπνέει με εσάς, Πρωθυπουργό, περήφανα και ελεύθερα. Κοιτάξτε, πρέπει να διώξουμε το φόβο από τους Έλληνες και να εμπεδώσουμε την αίσθηση της ασφάλειας. Εγώ πήρα για παράδειγμα μια συμπαθέστατη γριούλα που είδα έξω από την εκκλησία στον Άγιο Παντελεήμονα, η οποία μου είπε, άκουσα να σου παντώνει, εγώ μπορώ να δεχτώ τις θυσίες για την οικονομία, εν πάση περιπτώσει το καταλαβαίνω, περνάω πάρα πολύ άσχημα, τραγικά, αλλά κάπου το καταλαβαίνω. Και κάπου ελπίζω, εν πάση περιπτώσει, θα πάνε τα πράγματα καλύτερα. Αυτό που δεν μπορώ να καταλάβω και με τρελαίνει είναι ότι δεν μπορώ να πάω στο περίπτερο. Αυτό είναι το οποίο έχει δημιουργήσει σήμερα αυτή την ψυχολογία του Έλληνα, την τόσο αρνητική, και έχει οδηγήσει πάρα πολύ κόσμο σε ψυχοφάρμακα. Αυτό που θέλω να ξέρετε είναι ότι εμείς θα ανακαταλάβουμε τις πόλεις. Θα απομακρύνουμε από τις πόλεις όλους εκείνους οι οποίοι έχουν καταλάβει με το χειρότερο τρόπο ολόκληρες περιοχές, χωρίς την έγκριση του λαού και χωρίς την έγκριση κανενός. Θα πάνε οι λαθρομετανάστες σε ασφαλή μέρη φιλοξενίας, φύλαξης. Θα ακολουθήσουμε μια κοινή πολιτική με την Ευρώπη. Θα πρέπει και η Frontex να γίνει πολύ πιο αποτελεσματική στη δικιά της τη δουλειά, ενώ για τη φύλαξη των συνόρων. Θα πρέπει ο νόμος Ραγκούση βεβαίως να καταργηθεί, γιατί κάναμε την Ελλάδα μαγνήτη για αυτόν τον κόσμο. Δεν σας κρύβω ότι εχθές ένα κυρίαρχο θέμα που έθεσα είναι ότι κάνουμε πόλεμο στο παρεμπόριο, το οποίο παρεμπόριο είναι η συνέπεια της λαθρομετανάστευσης. Κάπου πρέπει να βρουν αυτή τη δουλειά και κάνουν αυτή τη δουλειά, και μάλιστα πολλές φορές μέσα από διαδικασίες που θυμίζουν μαφία. Δηλαδή με άλλους από πάνω, οι οποίοι παρακολουθούν. Δεν έχετε παρά να γυρίσετε στην περιοχή της Μοσχονησίων, στην πλατεία Αμερικής, Κυψέλη το βράδυ κτλ. Πηγαίνω πολλές φορές για να βλέπω ακριβώς τι συμβαίνει και βλέπετε κάτι κούρσες μαύρες με 2-3 ανθρώπους μέσα κτλ. Οι οποίοι παρακολουθούν, για παράδειγμα, αυτές τις δυστυχείς τις πόρνες που τις έχουν φέρει από το εξωτερικό για να δούνε κατά πόσον πληρώθηκαν για να πάρουν οι ίδιοι τα λεφτά τους. Αυτά είναι τραγικά πράγματα. Γίνονται μπροστά στη μύτη της αστυνομίας. Μπροστά στη μύτη της αστυνομίας γίνεται και το θέμα μπροστά στη μύτη του κόσμου, όχι της αστυνομίας. Η αστυνομία δεν της έχουν δώσει τα κατάλληλα εφόδια να τα αντιμετωπίσει και τώρα αυτά πρέπει να δώσουμε. Γίνεται το θέμα των ναρκωτικών. Αυτά δεν μπορούμε να τα ανεχτούμε. Και κοιτάξτε κάτι. Υπάρχει πρώτα απ' όλα η αίσθηση της ατιμωρησίας, κύριε Μουσά. Εκεί πέρα είπα χθες, θα αλλάξουμε και το ποινικό πλαίσιο. Δηλαδή δεν είναι δυνατόν σύλληψη και καταδίκη να συλλαμβάνεσαι και να μην καταδικάζεσαι, ενώ έχεις όλα τα στοιχεία. Είπα συγκεκριμένα χθες για τους κουκλοφόρους κάτι. Δεν είναι δυνατόν συνεχώς να ξέρουμε ποιοι είναι, να είναι οι ίδιοι σε κάθε διαφορετική πόλη και τελικά να μην μπορούν να μπουν φυλακή. Εγώ τις κουκούλες αυτές θα τις βγάλω και το νόμο θα τις βγάλω. Χρειάζεται αναβάθμιση των αστυνομικών μέσων. Πήγα στην αστυνομία. Πήγα στα ΜΑΤ. Πήγα σε αυτούς οι οποίοι οφείλουν να προσέξουν για την ασφάλεια του Κοσμάκη. Και τους είπα ότι θα έχετε τη συμπαράστασή μας προκειμένου να μπει ένα τέλος σε αυτή την Ελλάδα που κανείς πια δεν αναγνωρίζει.
Και θα σας πω και κάτι άλλο. Δημοκρατία με φόβο δεν υπάρχει. Θέλετε να βάλετε τη διάσταση στην πολιτική. Αλλά και οικονομική ανάπτυξη. Οικονομία με φόβο δεν υπάρχει. Πώς ο άλλος θα δημιουργήσει. Πώς θα πάει στη δουλειά του. Την ώρα που φοβάται για τα παιδιά του που έχουν μείνει σπίτι, για τη γυναίκα του ή για οτιδήποτε, για τον εαυτό του τον ίδιο. Φοβάμαι λοιπόν ότι απ' τη μία η ασυδοσία που επιτρέψαμε, απ' την άλλη η έλλειψη εμπιστοσύνης του πολίτη στο κράτος που δημιουργήθηκε, έχει δημιουργήσει μια τόσο αρνητική ψυχολογία που δεν πάει άλλο. Και εδώ πέρα εγώ θα ήθελα να καλέσω και το ΣΥΡΙΖΑ και όλα τα κόμματα τα οποία αντιστέκονται σε αυτή την άποψη να μας πούν τι πιστεύουν. Ότι πρέπει να γίνει τι. Ξυπνάς το πρωί, θες να πας στη δουλειά σου. Έχεις που έχεις το οικονομικό ταραβέρι το δύσκολο. Έχεις να πας στη δουλειά σου και το φόβο για τη γυναίκα σου, για το παιδί σου. Πας στη δουλειά σου, κάνει ο άλλος διαδήλωση, 100 άτομα, περιμένεις 3 ώρες στο αυτοκίνητο μέσα. Χάνεις τη δουλειά σου, δεν πετυχαίνεις τίποτα, γυρνάς σπίτι σου. Μα αυτό είναι η πλήρης ψυχολογική αναστάτωση που μπορεί να υποστεί ένας άνθρωπος. Αυτά πρέπει να αλλάξουν. Και αυτά δεν μπορεί να τα αλλάξει ο πολίτης. Αυτά είναι υποχρέωση του κράτους να τα αλλάξει. Και σας επαναλαμβάνω, έχει την πολιτική διάσταση, τη διάσταση την οικονομική, τη διάσταση της ασφάλειας. Και σε μια χώρα που σήμερα περνάει τα πάνδυνα όπως περνάει η Ελλάδα, δεν έχουμε το δικαίωμα, εδώ είναι η γριούλα, εκτός από το οικονομικό να μην μπορεί να παίξει στο περίπτερο. Δεν έχουμε αυτό το δικαίωμα. Και αυτό θα τα αλλάξουμε. Και αυτοί οι παράνομοι εισβολείς θα σταματήσουν να υπάρχουν. Ο κύριος Βαγιανός από τη Δημόσια